μεγάλο ενδιαφέρον αυτή η επίσκεψη του Πρωθυπουργού στην Καλαμάτα, κυρίαρχα για το τι σηματοδοτεί, θα λέει κανείς, εστιάζοντας όχι μόνο στα πολιτικά ζητήματα, αλλά και στα ζητήματα των υποδομών. Υποδομές που σίγουρα περιμένει πολλά η Πελοπόννησος, πολλά και η Μεσσηνία. Βεβαίως, περιμένει πολλά η Πελοπόννησος, πολλά και η Μεσσηνία και δικαίως. Mm-hmm. Θα έλεγα και νομίζω η σημερινή επίσκεψη ακριβώς δείχνει και αποτελεί και το αποτέλεσμα της δουλειάς η οποία έγινε όλο το προηγούμενο διάστημα, η οποία έφερε πολύ συγκεκριμένα πολύ απτά αποτελέσματα. Ήμασταν σήμερα στην ευχάριστη θέση να εγκαινιάσουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό αυτοκινητόδρομο, τον πρώτο ολοκληρωμένο αυτοκινητόδρομο που υλοποιείται στη χώρα μας. Τα τελευταία χρόνια, τον αυτοκινητόδρομο του Μωρέα, κλείνει ένα πάρα πολύ σημαντικό κεφάλαιο του κομματιού των υποδομών στην Πελοπόννησο, στη Μεσσηνία, στην Καλαμάτα, το οποίο εκκρεμούσε εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και θα μου επιτρέψετε να πω, επειδή είδα και κάποια δημοσίευματα σήμερα στον τοπικό τύπο, ότι βεβαίως, και το είπε και ο ίδιος ο Πρωθυπουργός σήμερα στην ομιλία του, είναι ένα έργο το οποίο δεν ανήκει σε μια συγκεκριμένη παράταξη, σε ένα συγκεκριμένο κόμμα, σε μια συγκεκριμένη κυβέρνηση. Ανήκει στο μεσσηνιακό, πελοποννησιακό, στον ελληνικό λαό συνολικότερα. Είναι ένα έργο όμως το οποίο τελικά υλοποιήθηκε και ολοκληρώθηκε μέσα από πολύ συγκεκριμένες ενέργειες επιτάχυνσης, οι οποίες έγιναν από την κυβέρνησή μας τους τελευταίους 18 μήνες. Mm-hmm. Από εκεί μετά, είπατε κι εσείς και έχετε δώσει και την κατεύθυνσή σας και το προσωπικό σας στίγμα όσον αφορά τις άλλες υποδομές που περιμένουμε και το οδικό δίκτυο, το ενδομεσσηνιακό οδικό δίκτυο που μπαίνει στο επίκεντρο από εδώ και πέρα. Σίγουρα περιμένουμε την παράδοση της μελέτης για το Καλαμάτα Ριζόμυλος, Πύλος Μεθόνη, αλλά και το καλό νερό Τσακώνα. Φαντάζομαι ότι εκεί θα στραφεί τώρα το ενδιαφέρον. Βεβαίως, και θα μου επιτρέψετε να πω ότι και αυτές οι μελέτες, όπως γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, αποτελούσαν μέρος των συμβατικών υποχρεώσεων και του παραχωρησιούχου του Μωρέα μετά την επαναδιαπραγμάτευση που έκανε η κυβέρνησή μας το 2015. Mm-hmm. Για το Καλαμάτα Ριζόμυλος Πύλος Μεθόνη, που είναι βεβαίως ένα πάρα πολύ σημαντικό έργο υποδομών, το οποίο θα αλλάξει το χάρτη ειδικά της Δυτικής Μεσσηνίας, η οποία τα τελευταία χρόνια γνωρίζει και πολύ μεγάλη τουριστική ανάπτυξη. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, το έχουμε συζητήσει κατά επανάληψη, ότι αυτό το τόσο σημαντικό έργο αντιμετωπίστηκε από τις προηγούμενες κυβερνήσεις με μια λογική παροχολογίας. Υπενθυμίζω ότι εντάχθηκε στα προγράμματα του ΕΣΠΑ παραμονές των εκλογών του 2015, χωρίς την παραμικρή πίστοση, με μηδενικά ευρώ δηλαδή δεσμευμένα για το συγκεκριμένο έργο. Εμείς αυτό το οποίο λέμε είναι, και ήδη έχουν ξεκινήσει οι σχετικές διαδικασίες, ότι ένα τόσο σημαντικό έργο πρέπει να αντιμετωπιστεί με σοβαρότητα, με σχεδιασμό, να ολοκληρωθούν όλες οι μελέτες του έργου. Ήδη έχουν ξεκινήσει προκαταρκτικές συζητήσεις με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, ακριβώς για να με τον καλύτερο δυνατό τρόπο χρηματοδότησης αυτού του έργου, βάσει όμως της οριμότητας των μελετών και των δυνατοτήτων, των χρηματοδοτικών δυνατοτήτων που μας δίνουν τα διαφορετικά εργαλεία που έχουμε στα χέρια μας. Το έργο αυτό πρέπει να υλοποιηθεί, θα υλοποιηθεί το επόμενο διάστημα, με σωστό σχεδιασμό και συνεργασία όλων των συναρμόδιων φορέων. Κύριε Χαρίτση, επιτρέψτε μου λίγο να πάω στο πολιτικό πλαίσιο, γιατί υπάρχει αγωνία και υπάρχει εκκρεμότητα, θα λέει κανείς, της δεύτερης αξιολόγησης και το τι σηματοδοτεί, εάν θα σηματοδοτήσει κάτι περισσότερο αυτή. Βλέπουμε ότι κάθε φορά που υπάρχει μια τέτοια εκκρεμότητα, ανοίγουν και άλλες συζητήσεις. Θα κλείσει η δεύτερη αξιολόγηση, όπως κατηγορηματικά είπε ο κύριος Τσίπρας, και πότε? Ευλόγως υπάρχει η αγωνία, θα μου επιτρέψετε να πω. Η ολοκλήρωση της δεύτερης αξιολόγησης σηματοδοτεί πλέον το πέρασμα της ελληνικής οικονομίας σε μια νέα φάση, σε μια νέα φάση ανάκαμψης. Και αυτό δεν είναι κάτι το οποίο το λέει η ελληνική κυβέρνηση, είναι κάτι το οποίο πιστοποιείται από όλους τους διεθνείς φορείς, οικονομικούς φορείς, αλλά και από πολιτικούς παράγοντες σε όλο τον κόσμο. Γι' αυτό λοιπόν, πριν το κλείσιμο της αξιολόγησης, είναι προφανές ότι κάθε πλευρά παίζει τα πιο ισχυρά χαρτιά της, για να το πω τόσο απλά. Από τη δικιά μας τη μεριά έχουμε καταστήσει σαφές ότι αποτελεί πρώτη προτεραιότητα της ελληνικής κυβέρνησης το κλείσιμο της αξιολόγησης. Έχουν γίνει από τη μεριά μας όλες οι απαραίτητες ενέργειες. Τα ζητήματα τα οποία εμείς θέτουμε από τη μεριά μας στο τραπέζι δεν είναι τίποτα περισσότερο από την υλοποίηση των συμφωνηθέντων το καλοκαίρι του 2015. Θεωρούμε λοιπόν ότι τελικά, και αυτό θα πρέπει να γίνει πάρα πολύ σύντομα, θα πρετανεύσει η λογική από όλες τις μεριές και θα προχωρήσουμε στο κλείσιμο μιας πολύ σημαντικής εκκρεμότητας, η οποία θα δώσει την δυνατότητα στην ελληνική οικονομία μετά από 6-7 χρόνια πρωτοφανούς ύφεσης να περάσει πραγματικά σε μια νέα φάση οικονομικής ανάταξης. Θεωρούμε ότι οι μέρες αυτές είναι πάρα πολύ κρίσιμες. Η δουλειά βεβαίως
συνεχίζεται. Από τη μεριά μας θα κάνουμε κάθε τι δυνατό για να κλείσει η αξιολόγηση πάρα πολύ σύντομα και έτσι να μπορέσουμε να περάσουμε στη νέα φάση. Είμαι βέβαιος ότι τελικά αυτό θα γίνει και από όλους τους εμπλεκόμενους στη συγκεκριμένη διαδικασία, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε παρακάτω το συντομότερο δυνατό. Το μεγάλο στοίχημα, όπως είπατε και εσείς, έχει να κάνει με την ανάπτυξη και την ανάκαμψη και το βαρύχαρτο φυλάκιο είναι στα χέρια σας. Το θέμα είναι τι θα δούμε το 2017. Είδαμε την ενεργοποίηση προγραμμάτων του ΕΣΠΑ. Πώς αυτό θα το δούμε πρακτικά να αντανακλάται, να το πω έτσι, στην πραγματική οικονομία που είναι και το κυρίαρχο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Για εμάς δεν έχει τόσο μεγάλη σημασία μόνο να μιλάμε για μακροοικονομικούς δείκτες, για νούμερα τα οποία δεν αποτυπώνονται στην πραγματική οικονομία. Σημασία έχει πώς αυτή η βελτίωση των δείκτων περνάει τελικά στη ζωή των πολιτών και βελτιώνει την οικονομική και την κοινωνική τους κατάσταση. Με αυτή την έννοια και μέσω των προγραμμάτων που έχουμε στη διάθεσή μας, προσπαθούμε με μια σειρά από ενέργειες να μπορέσουμε ακριβώς να περάσουμε αυτά τα αποτελέσματα στην πραγματική οικονομία. Υπενθυμίζω, για να είμαι και συγκεκριμένος, μόνο τις τελευταίες εξελίξεις των τελευταίων ημερών. Προχωρήσαμε την περασμένη Δευτέρα στην υπογραφή του ανοιχτού καταψηφιστικού λογαριασμού που δίνει τη δυνατότητα σε όλους τους δικαιούχους των προγραμμάτων του ΕΣΠΑ να λαμβάνουν πλέον για πρώτη φορά μετά από 30 χρόνια τα χρήματα από τις ενισχύσεις χωρίς να χρειάζεται η καταβολή εγγυητικής επιστολής, η οποία όλοι γνωρίζουμε αυτή τη στιγμή πόσο δύσκολο είναι να εκδοθεί από το τραπεζικό σύστημα. Μόλις χθες υπογράψαμε τη σύμβαση για ένα νέο πολύ σημαντικό ταμείο ενίσχυσης των ελληνικών μικρομεσαίων επιχειρήσεων, το Ταμείο Συνεπενδύσεων με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, κάτι που δείχνει και την εμπιστοσύνη η οποία πλέον ανακτάται προς την ελληνική οικονομία από τους διεθνείς χρηματοπιστωτικούς οίκους. Προχωρούμε στην ενεργοποίηση όλων των προγραμμάτων του ΕΣΠΑ. Και εδώ θα μου επιτρέψετε να πω, και είναι και κάτι το οποίο το λέμε για πρώτη φορά τον Αγγελό, μιας και σήμερα είχαμε τα επίσημα στοιχεία. Ο στόχος τον οποίο είχαμε θέσει από την αρχή της χρονιάς, από κοινού με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, να έχουμε δηλαδή απορρόφηση του 7% των πόρων της νέας προγραμματικής περίοδου του ΕΣΠΑ, του ΕΣΠΑ 2014-2020, μέχρι το τέλος του 2016. Ο στόχος αυτός υπερκαλύπτεται. Σύμφωνα με τα σημερινά μόλις στοιχεία, θα φτάσουμε τελικά στο 10% της απορρόφησης των πόρων, χρήματα τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά για την ελληνική οικονομία. Μέσα στο 2017, επειδή ακριβώς υπήρξε ένας σχεδιασμός ενεργοποίησης όλων των προγραμμάτων με μια εμπροστοβαρή λογική, ακριβώς για να αξιοποιήσουμε αυτό το θετικό momentum που δημιουργείται στην ελληνική οικονομία, θα είναι η χρονιά της μεγάλης απορρόφησης πόρων από όλα τα χρηματοδοτικά εργαλεία που έχουμε στη διάθεσή μας στην πραγματική οικονομία. Ειδικά η μικρομεσαία επιχειρηματικότητα είναι αυτή η οποία σχεδιάζουμε να ενισχυθεί όσο το δυνατόν περισσότερο από όλα τα προγράμματα που έχουμε στη διάθεσή μας. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ κρίσιμο να κλείσουν και οι εκκρεμότητες της δεύτερης αξιολόγησης και της ένταξης του ελληνικού τραπεζικού συστήματος στο σύστημα προσωπικής χαλάρωσης της Ευρωπαϊκής Σχετικής Τράπεζας, έτσι ώστε να έχουμε καθαρό δρόμο μπροστά μας μετά για όλο το 2017, για να υλοποιήσουμε αυτό το σχεδιασμό, ο οποίος θα δώσει πραγματικά τη δυνατότητα στην ελληνική οικονομία να αφήσει πίσω της την κρίση και να μπει σε μια φάση ανάπτυξης. Εκλογές το 19. Εκλογές το 19, γιατί βεβαίως αυτή τη στιγμή το βασικό μας μέλημα πρέπει να είναι η ανάταξη ελληνικής οικονομίας. Οποιαδήποτε πολιτική αποσταθεροποίηση μας πηγαίνει πάρα πολύ πίσω και δεν νομίζω ότι είναι επωφελία κανενός, εκτός ίσως από κάποιους κύκλους στο εξωτερικό, αλλά δυστυχώς και στο εσωτερικό της χώρας και στην αντιπολίτευση, οι οποίοι επιδιώκουν την αποσταθεροποίηση για να επιβάλλουν πολιτική αλλαγή. Δεν θα τους γίνει το χατήρι, θα προχωρήσουμε στον δρόμο της ανάπτυξης, θα κλείσουμε τα μέτωπα τα οποία αυτή τη στιγμή είναι ανοιχτά και θα κάνουμε ταμείο πλέον το 2019.